Καλησπέρα κύριες και κύριοι, είμαι ο Ιβο Ράντεφ και αυτός ο Εμμανουήλ Ιβάνοφ. Λοιπόν, ακούστε λίγο. Αυτό είναι το δεύτερος μας γύρος. Ακούστε λίγο. Σας έχουμε πει τα ονόματά μας, κάνουμε αστείο βίντεο μόνο για εσάς. Και αυτό το αστείο βίντεο, δηλαδή γαμάει και μάνες, γαμάει και τα πάντα. Πάμε τώρα. Πάμε. Μπαμπά, τι κάνεις? Άσε με ρε γη μου, πίνω το καφέ μου. Θα μου πάρεις 2 μπάλες και ένα μαχαίρι στη μέση, επειδή θέλω να τη βάλω στην κόμενά μου και όταν της το βάλω να πονέσει. Τι είπες? Να μου την Παναγιά σου. Τι είπες ρε μάνα? Τι είπες εσύ Σαρότ? Συγγνώμη μπαμπά. Έλα εδώ. Η μαμά μου το έμαθα αυτά. Η μαμά μου κάνει. Η μαμά μου κάνει. Τι είπες? Η μαμά. Μαμά. Τι θέλεις? Ο μπαμπάς με έμαθε ότι να πω σε σένα 2 μπάλες και ένα μαχαίρι στη μέση, ότι όταν το βάλω στην κόμενά μου να της πονέσει. Τι είπες ρε? Ο μπαμπάς με έμαθε. Για φέρε εδώ την μπάλα. Σαρότ. Ο μπαμπάς με έμαθε. Έλα, Έλα, άντρα γυναίκα μου. μου. Τι είπες εσύ στο για 2 μπάλες και ένα μαχαίρι? Το βάλεις στην κόμενα. Νόμιζα δηλαδή να στο πει, νόμιζα ότι θα το καταλάβεις. Τις δικές μου 2 μπάλες και το δικό μου μαχαίρι μέσα στο δικό σου μουνί. Τι είναι αυτά ρε! Άντις! Από την Παναγία σου! Άντις! Γυναίκα, τώρα θα σου γαμίσω την Παναγία. Τι κάνεις έτσι ρε? Ωραία, τι κάνω, μόνο λίγο. Να φωνάξουμε λιγάκι το γιότο ρε, αλλά να φωνάξουμε. Έλα μαμά. Τι έγινε γεια μου? Ο μπαμπάς μου είπε ότι τα 2 μπάλες και το ένα μαχαίρι ότι θέλει να στα βάλει στο μουνί σου. Τι είπε ο πατέρας σου? Τι είπε ο πατέρας σου? Ότι τις 2 μπάλες. Ναι, κατάλαβα. Για φωνάξε τον πατέρα σου. Για φωνάξε τον πατέρα σου. Εντάξει, έλα. Έλα. Για να δώσει. Να σου της κάτι άντρα μου. Μαμά μου. Άντρα μου, τι να σε ρωτήσω κάτι. Να σε ρωτήσω κάτι. Τι έχεις στο παιδί πάρα λες αυτές τις μαλακίες? 2 μπάλες και ένα μαχαίρι να βάλεις στο μουνί. Τι! Συγγνώμη. Και τελείωσε. Σας ευχαριστούμε. Κάντε like, subscribe. Γεια σας. Και κάνε ένα σχόλιο από κάτω και να